No, I'm really. Okay, yeah, sure. Let's do this question now that you Okay. feel confident. Ακούστηκε λίγο διαφήμιση αυτό, αλλά εντάξει. Καλησπέρα, είμαι ο Κρικόρ, είμαι software engineer και εργάζομαι για την Entity Data από τον Ιούλιο του 2022. Είμαι senior front-end engineer, εργάζομαι με Angular σε project για μεγάλους ευρωπαϊκούς οργανισμούς. Αυτό που μου αρέσει περισσότερο, εκτός από τα όντως ενδιαφέροντα project και το τεχνολογικό stack, είναι η κουλτούρα της εταιρείας. Υπάρχει μια διαρκής όθηση και υποστήριξη στο να μάθεις καινούρια πράγματα και να βγαίνεις συνέχεια έξω από το comfort zone.